Σε αυτό το βίντεο θα μάθεις τι είναι το σχεσιακό άγχος και πώς μπορείς να βελτιώσεις τη σχέση σου. Γεια σου, είμαι η Ράνια και βλέπεις Choose Therapy, το κανάλι που σε βοηθά να μάθεις πώς μπορείς να βρεις τη θεραπεία μέσα από τον ίδιο σου τον εαυτό, δίνοντας προτεραιότητα σε εσένα και την ψυχική σου υγεία. Αν μόλις ανακάλυψες το Choose Therapy, πάτησε το κόκκινο κουμπί που γράφει εγγραφή και κάνε κλικ στο καμπανάκι για να μην χάνεις τα νέα επεισόδια. Πώς λειτουργεί οι υποφυσιολογικές συνθήκες στη σχέση σου? Αν και οι συντροφικές σχέσεις είναι συνήθως πηγή ευχαρίστησης και άνεσης, για ορισμένα άτομα πιθανότητα να είναι πηγή επίμονου άγχους. Συνηθίζεται ο ένας εκ των δύο συντρόφων να παρουσιάζεται ως ο κύριος υποστηρικτής αλλά και ο σύμμαχος της σχέσης. Παρ' όλα αυτά, υπάρχουν άτομα τα οποία ανησυχούν διαρκώς όταν βρίσκονται σε στενές σχέσεις. Συνήθως παρουσιάζεται να φοβούνται την απόρριψη, ακόμα και αν το πλαίσιο της σχέσης είναι σταθερό και υπάρχει φροντίδα και αγάπη. Ο συγκεκριμένος τύπος άγχους συχνά οδηγεί σε συμπεριφορές που υποβιβάζουν τη σχέση μακροπρόθεσμα, καθώς η συνεχής αναζήτηση επιβεβαίωσης από τον σύντροφο ή οι εκρηκτικές αντιδράσεις του σε μικρά περιστατικά απόρριψης οδηγούν σε αυτό. Τα άτομα τα οποία βιώνουν σχεσιακό άγχος ματαιώνονται από τις πολλαπλές αποτυχημένες σχέσεις τις οποίες συνάπτουν. Και αυτό είναι αποτέλεσμα του συγκεκριμένου επαναλαμβανόμενου μοτίβου. Ακόμα δηλαδή και αν επιθυμούν μία αίσθηση οικειότητας και ασφάλειας. Μοιάζει να μην φτάνουν ποτέ σε ένα ικανοποιητικό επίπεδο εσωτερικής ελευθερίας στις σχέσεις τους. Το σχεσιακό άγχος αποτελείται από ένα ευρύ φάσμα συμπεριφορών και τρόπων σκέψης. Αλλά επιλέγεται να ορίζεται ως ένας διάχυτος και διαρκής φόβος πως η σχέση με έναν σύντροφο κινδυνεύει να τελειώσει ή ότι ο σύντροφός μου χάνει το ενδιαφέρον του για τη σχέση, παρά τα ελάχιστα στοιχεία για αυτή την πιθανότητα. Πιο συγκεκριμένα, έρευνα αναδεικνύει πως οι σύντροφοι ατόμων που εκδηλώνουν σχεσιακό άγχος, άρα και φόβο εγκατάλειψης, είναι πιθανότερο να εκδηλώσουν στεναχώρια εντός της σχέσης. Τα άτομα τα οποία βιώνουν σχεσιακό άγχος προβαίνουν σε συμπεριφορές που έχουν στόχο τη μείωση του άγχους. Συγκεκριμένα, το άτομο το οποίο είναι συχνά διαθέσιμο για check-in είναι επίσης το άτομο στο οποίο στρέφεται το άγχος. Ο υποστηρικτικός σύντροφος που λέγαμε πριν. Επομένως, αυτό το μοτίβο, δηλαδή αναζήτηση, επιβεβαίωση, για παράδειγμα, ακόμα με αγαπάς, ενδιαφέρεσαι για εμένα, αξίζει να λάβει περισσότερη προσοχή. Προσπαθούν επίσης να αποφύγουν αυτό το οποίο τους το προκαλεί. Το οποίο ναι μεν μειώνει το άγχος στο εδώ και τώρα, αλλά τους δημιουργεί προβλήματα στη συνέχεια, γιατί αποφεύγουν να αντιμετωπίσουν τις καταστάσεις που το προκαλούν. Συνήθως αυτό που τείνει να αποφεύγεται είναι κάθε ενδεχόμενο να ταράξω τα νερά στη σχέση. Πράγμα που μπορεί να σημαίνει αποφυγή συζήτησης των ανησυχιών για την ίδια τη σχέση ή των απόψεων που μπορεί να υπάρχουν και να είναι αντίθετες προς τον συντρόφο μου και πολλά ακόμα. Οι σύντροφοι των ατόμων με αυτό το είδος άγχους είναι πολύ σύνηθες να κάνουν ό,τι περνά από το χέρι τους ώστε να μετριάσουν το άγχος του άλλου ατόμου. Έτσι, μπορεί να προσπαθήσουν να ηρεμήσουν το ανήσυχο άτομο, παρέχοντας επιβεβαίωση ή αποφεύγοντας να φέρνουν στο προσκήνιο θέματα συζήτησης τα οποία αναδεικνύουν το άγχος αυτό. Σαφώς, σε αυτή την περίπτωση δεν αμφισβητείται ότι υπάρχει καλή πρόθεση. Όμως, κατά κάποιο τρόπο, προάγονται τα δυσπροσαρμοστικά επικοινωνιακά μοτίβα του ατόμου, άρα και μεταξύ των συντρόφων. Αυτή η αναζήτηση καθησυχασμού μπορεί να αμφισβητηθεί είτε άμεσα είτε έμεσα από τον άλλο σύντροφο. Για παράδειγμα, παρακολουθεί προσεκτικά τις διαθέσεις και τη γλώσσα του σώματος όταν μιλάς, για να βεβαιωθεί ότι συμμετέχει στη σχέση. Όταν η επιβεβαίωση αναζητείται, πολλά άτομα θα διαπιστώσουν ότι απογοητεύονται από τον σύντροφο και ότι δυνητικά βλάπτουν τη σχέση τους. Παρ' όλα αυτά, εξακολουθούν να ασχολούνται με αυτό ούτως ή άλλως. Το άγχος σχέσης μπορεί να οδηγήσει σε ποικίλα ζητήματα, όπως άγχος όταν βρίσκεσαι κοντά στον σύντροφό σου, υπεραναλύεις τις αντιδράσεις του, αδυνατείς να ελέγξεις τα συναισθήματά σου, αίσθημα απόσυρσης, προβλήματα ύπνου, στομαχικά προβλήματα, δερματικά προβλήματα, κίνδυνος καρδιακιακών παθήσεων, υψηλή πίεση, ασθενέστερο ανοσοποιητικό σύστημα. Θα μου πεις, ποιο είναι το κλειδί σε μια τέτοια σχέση? Τι θα κάνω? Η σύνδεσή σας είναι το κλειδί με απόλυτη βεβαιότητα. Όταν υπάρχει από κοινού προσπάθεια να βρεθείτε στην ίδια σελίδα συναισθηματικά, τουλάχιστον για το πώς βιώνεται ο ένας με τον άλλον
το συναισθηματικό σας πλαίσιο όταν επιλέγετε να ηρεμεί το ένα στην καρδιά του άλλου, δηλώνοντας το παρόν, αλλά και να καλλιεργείτε τρόπους που βοηθούν και εξελίσσουν τη σχέση σας. Έτσι λοιπόν, υποστήριξη, αντί να τιμωρείς και να διαβρώνεις την εμπιστοσύνη του ατόμου που υπάρχει κοντά σου, βοήθησέ το να μην νιώθει μοναξιά. Πρόσφερε βοήθεια, αντί να αφήνεις το άτομο στην απομόνωση και να πιστεύει όλοένα και περισσότερο ότι δεν μπορεί να έχει όλα όσα χρειάζεται, δήλωσε την παρουσία σου. Πως είσαι εκεί για να επουλώσετε μαζί τις πληγές αυτές που έχουν ανοιχτεί. Ένα ωραίο παράδειγμα φράσης είναι το πώς μπορώ να σε βοηθήσω αυτή τη στιγμή. Μιλήστε. Είναι ο καλύτερος τρόπος για να καταλάβετε πώς νιώθετε ο ένας για τον άλλον. Τα λόγια έχουν δύναμη. Χρησιμοποίησέ τη για να ωφεληθεί η σχέση και όχι για να ενταθεί ο θυμός και η κριτική. Μην προσποιείσαι πως ακούς. Παρακαλώ. Άκουσε αληθινά για να καταλάβεις το γιατί λέγεται ό,τι λέγεται, γιατί τότε και μόνο τότε θα μπορέσεις να καταφέρεις να εστιάσεις στην πηγή του προβλήματος και να προσφέρεις πιθανότατα και τρόπους για να βοηθηθεί μέσα στη σχέση. Τόσο το άτομο όσο και εσύ, άρα και η σχέση. Θεραπεία. Υπήρχε περίπτωση να μην σου αναφέρω τη θεραπεία? Θεραπεία μπορεί να είναι ένα ιδιαίτερα δύσκολο στάδιο για τον άνθρωπο που βιώνει σχεσιακό άγχος. Παρ' όλα αυτά, προτείνουμε πάντα τη θεραπεία ζεύγους, δεδομένης της τάσης που έχουν να μην σπάσουν τα αυγά. Και αν δεν σπάσουν τα αυγά, δεν γίνεται ομελέτα. Και η ομελέτα, καθώς είναι το αποτέλεσμα από ένα δύσκολο διαδικαστικό κομμάτι, είναι ένα αποτέλεσμα. Άρα μπορώ και να προχωρήσω παρακάτω. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, πάρε σε like και μοιράσου το με τους φίλους σου. Και κάπου εδώ θα βρεις και άλλα βίντεο γύρω από το άγχος, γύρω από την αυτοεκτίμηση, την αυτοεπίθεση και πολλά ακόμα. Εμείς θα τα ξαναπούμε σε επόμενο επεισόδιο. Σε ευχαριστώ πολύ που ήσουν εδώ. Γεια σου!